Άσκηση σε άτομα με αυτισμό. Αερόβια αντοχή, δυναμική ισορροπία και απλός χρόνος αντίδρασης. Γεια σας! Ήρθαμε και πάλι με νέες ασκήσεις, αυτή τη φορά όπως βλέπετε στη φύση, σε ένα τεράστιο πάρκο με πάρα πολύ ωραίο καιρό, το οποίο μας δίνει συνθήκες να συνεχίσουμε τις ασκήσεις σε άτομα με αυτισμό. Ο Άρης πάλι μαζί μας. Χαίρετε την κάμερα. Γεια σου. Θα μας βοηθήσει να δείξουμε τις ασκήσεις πάνω στον αυτισμό, υψηλής λειτουργικότητας αυτή τη φορά, αλλά μπορούν να προσαρμοστούν και πάλι σε όλα τα επίπεδα λειτουργικότητας του αυτισμού. Αυτή τη φορά θα δείξουμε 3 ασκήσεις, οι οποίες οι 2 από αυτές θα αφορούν την αερόβια αντοχή, μία από τις βασικότερες φυσικές ικανότητες για όλους τους ανθρώπους. Θα συνδυάζουν μέσα και το στοιχείο του ρυθμού, το οποίο θα δίνεται από τα τραγούδια που αγαπούν τα παιδιά με αυτισμό, οποιοδήποτε τραγούδι είναι το αγαπημένο καθενός. Και θα εντάξουμε μέσα και το στοιχείο της ισορροπίας, της δυναμικής ισορροπίας συγκεκριμένα, καθώς και μία άσκηση η οποία θα αφορά την ταχύτητα αντίδρασης, μέσα όμως από μικρά παιχνιδάκια. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη άσκηση αερόβιας αντοχής, η οποία θα γίνει με βοηθό τον καθηγητή φυσικής αγωγής. Τώρα λοιπόν, εγώ θα ρωτήσω τον Άρη, αν και μου έχει πει ήδη προφανώς, ποιο είναι το αγαπημένο του τραγούδι. Ποιο, το Σάκη Ρουβά. Ναι, ποιο τραγούδι μου είπες? Όλα γύρω σου γυρίζουν. Το Όλα γύρω σου γυρίζουν. Όταν μάθουμε ποιο είναι το αγαπημένο τραγούδι του παιδιού ή βρούμε μέσα από 5-6 τραγούδια ένα που να έχει καλό ρυθμό, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη δραστηριότητά μας μέσα από αυτό το τραγούδι για να δίνουμε στάνταρ ρυθμό. Αν το παιδί αγαπάει να τραγουδάει, μπορούμε να του βάζουμε τραγουδάκι και να το βυθάμε κι εμείς. Αλλιώς μπορούμε να το βάλουμε να παίζει από πίσω και εμείς να πέφτουμε πάνω στο ρυθμό του, ο οποίος όμως δεν το χρησιμοποιήσουμε σαν χαλί, όσο ώστε το παιδί να ικανοποιηθεί από τη μουσική και μετά ρυθμίζουμε ανάλογα το ρυθμό στον οποίο πρέπει να κινηθεί, ανάλογα με το επίπεδο αντοχής του. Λοιπόν, Άρη, κάτσε στο πλάι απέναντί μου. Ξεκινάμε με τα πόδια μας κλειστά. Οι ασκήσεις που θα κάνουμε πολύ απλές κινήσεις, άνοιγμα, κλείσιμο τα πόδια και παλαμάκια, σε διάφορα επίπεδα και με διάφορους τρόπους. Θα ξεκινήσουμε να τραγουδάμε το ρεφρέν του Όλα γύρω σου γυρίζουν, Ναι. και θα βαράμε παλαμάκια. Ναι. Όταν ανοίγω τα πόδια, βαράω παλαμάκια. Όταν τα κλείνω, κλείνω και τα χέρια. Ωραία, ξεκινάμε. Ναι. Πάμε. Όλα γύρω σου γυρίζουν. Σκέψεις, λέξεις, σχέσεις, όλα. Πιο ψηλά τα χέρια τώρα. Όλα γύρω σου γυρίζουν. Μέρες, νύχτες, μήνες, χρόνια. Ωραία. Μετά, άλλη παραλλαγή μπορούμε να κάνουμε, συνεχίζοντας το ρεφρέν, χωρίς να σταματήσουμε όμως σε μια κανονική άσκηση. Θα πάμε δεξί χέρι, κλείνω και αριστερό. Ωραία. Ναι. Πάμε να συνεχίσουμε το υπόλοιπο ρεφρέν. Ναι. Πάμε. Όλα στα ζητώ, στα δίνω. Ναι, αυτό θα πεις. Όλα στα ζητώ, στα δίτω. Παλάτι, πάθη, θέλα, όλα. Όλα στη Πιο ζωή αλματάκια. μου είσαι. Αλματάκια. Γέλιο, δάκρυ, όλα είσαι εσύ. Μπράβο, ωραία. Αυτή είναι μια καλή επιλογή λοιπόν. Να μπορεί το παιδί να διασκεδάσει, να του δώσουμε ένα στοιχείο το οποίο να του αρέσει, είναι η μουσική. Είναι το αγαπημένο του τραγούδι. Φυσικά πρέπει να βρούμε ένα τραγούδι το οποίο να εμπίπτει στα beats τα οποία πρέπει να δουλέψει η καρδιοαναπνευστική αντοχή του. Και με βάση αυτό τον τρόπο διδασκαλίας μπορούμε να προωθήσουμε και την αερόβια αντοχή αλλά και την ψυχαγωγία του παιδιού. Το καλύτερο είναι να διαρκεί πάνω από 5 λεπτά. Μπορούμε, αν θέλουμε, αν έχει μια καλή φυσική κατάσταση και υπάρχει μουσική από πίσω, γιατί σίγουρα το να τραγουδάει μπορεί να του ανεβάσει πιο γρήγορα τους σφυγμούς, να βάλουμε πολλά τραγούδια στη σειρά ώστε να διαρκέσει 10 με 15 λεπτά, είτε να κάνουμε πολλά πεντάλεπτα, ανάλογα με τη φυσική του κατάσταση, στα οποία ενδιάμεσα να βάζουμε ασκήσεις δύναμης, ευλογησίας, ισορροπίας, ώστε να πέφτουν λίγο παλμοί και μετά να συνεχίζει, χωρίς όμως να έχει κατέβει από το αερόβιο κατόφλι και να σταματάει να δουλεύει η αερόβια αντοχή. Περνάμε λοιπόν τώρα στη δεύτερη άσκηση, η οποία έχει να κάνει με ταχύτητα αντίδρασης. Η ταχύτητα αντίδρασης σημαίνει από τη στιγμή που θα δώσει ο καθηγητής ένα σήμα, πόσο γρήγορα θα σηκωθεί το παιδί και θα τρέξει. Αυτό μπορεί να γίνει από διαφορετικές θέσεις εκκίνησης, τις οποίες και θα δείξουμε. Και για να το κάνουμε με πιο παιγνιώδη μορφή, ώστε το παιδί να έχει πιο μεγάλη προτροπή και πιο πολύ ενθάρρυνση, ώστε και να σηκωθεί γρήγορα και να τρέξει γρήγορα, θα ξεκινήσουμε και 2 από αυτή την κολόνα σε διάφορες θέσεις που θα δείξουμε μόλις τώρα και θα τερματίζουμε πιάνοντας το δέντρο. Αυτή η άσκηση μπορεί να γίνει είτε με μεγαλύτερη απόσταση είτε με μικρότερη, ανάλογα το επίπεδο, γιατί ουσιαστικά μας νοιάζει ο χρόνος αντίδρασης και όχι η απόσταση στην οποία θα τρέξει το παιδί. Και μπορεί να γίνει επίσης με κυνηγητό. Να ξεκινάμε όλοι από την ίδια θέση και ο ένας να κυνηγάει τον άλλον σε όρια 2 δέντρα, 2 κολόνες, οι οποίες θα είναι η φωλιά της κάθε μεριάς.
Αυτή τη στιγμή θα το δείξουμε με τον ένα από τους δύο τρόπους, ο οποίος είναι η ίδια διαδικασία, απλά ξεκινάμε διαφορετικά. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με μία θέση εκκίνησης. Για αρχή την πιο εύκολη ουσιαστικά. Το ένα πόδι μπροστά και το άλλο πίσω. Ίσια η πλάτη μας. Λίγο κάμψη προς τα μπροστά. Αρή, λίγο προς τα μπροστά για να πάρουμε φόρα, όχι πολύ χαμηλά. Εντάξει. Με το 3 ξεκινάμε χωρίς να κουμπάμε την κολόνα. Και πάμε να πιάσουμε τη φωλιά μας. Εντάξει, θα τρέξει πιο γρήγορα από μένα. 1, 2, 3, πάμε! Πάμε! Πιο γρήγορα από μένα, πιο γρήγορα! Μπράβο! Ωραία. Πάμε τώρα σε μια λίγο πιο δύσκολη εκκίνηση. Πάμε σε καθιστή θέση, με το ένα πόδι μπροστά πάλι και το ένα γόνατό μας δεν κουμπάει. Ωραία, ίσια η πλάτη πάλι, λίγο πιο μπροστά η πλάτη, εκεί. Κοίτα με, λίγο πιο μπροστά το γόνατο για να είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Με το 1, με το 2, με το 3. Πάμε, τρέχουμε. Πάμε. Μπράβο, Άρη. Να δείξουμε και μία τρίτη παραλλαγή, η οποία είναι λίγο πιο δύσκολη, λίγο πιο συνδυαστική. Βέβαια υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι, απλά δείχνουμε ενδεικτικά 3. Κοιτάμε τώρα από την αντίθετη πλευρά. Και ξαναβάζουμε πάλι τα γόνατά μας. Το ένα πιο μπροστά και το άλλο κουπάει κάτω. Ωραία. Πού θα τρέξουμε τώρα? Πού είναι η φωλιά μας? Εκεί είναι το δέντρο. Μπράβο. Τώρα θα σηκωθούμε, θα γυρίσουμε πλευρά και θα τρέξουμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Πάμε! Τρέξε! Πάμε! Μπράβο! Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τρέχουμε μαζί με το παιδί, γιατί του δίνουμε μια διαφορετική ενθάρρυνση. Έχει παραπάνω όρεξη όταν βλέπει ότι και εμείς συμμετέχουμε και σίγουρα συμμετέχει πιο ενεργά και πιο δραστήρια από ότι να έτρεχε μόνος του και εμείς απλά να δίναμε εντολές. Περνάμε λοιπόν στην τρίτη και τελευταία άσκηση, η οποία έχει να κάνει με την αερόβια αντοχή, όπως είπαμε και στην αρχή, σε συνδυασμό με τη δυναμική ισορροπία. Έχουμε βρει ένα τάκι μέσα στο πάρκο για να μην πάμε στο ταρτάν και ενοχλούμε τον κόσμο ή το κόσμος μας ενοχλεί, επειδή ο αυτισμός χρειάζεται λίγο την ησυχία του για να μην παρεκκλίνει από τις ασκήσεις του. Έχουμε λοιπόν ένα δρομάκι, δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή το μήκος του, γιατί ουσιαστικά θα δείξουμε την άσκηση και τα όρια τα οποία θα βάλουμε για μια τέτοια άσκηση εξαρτώνται πάντα από το επίπεδο φυσικής κατάστασης του παιδιού. Αυτή τη στιγμή δεν θα δουλέψουμε αερόβια αντοχή, απλά θα δείξουμε έναν τρόπο τον οποίο μπορεί να γίνει αν αυτή η άσκηση εκτελεστεί συνεχόμενα για κάποια λεπτά. Έχουμε στήσει λοιπόν σε αυτό το δρομάκι χωρίς δικά μας μέσα από τη φύση, έχουμε βρει κάποια ξυλάκια και τα έχουμε παραθέσει παράλληλα προς την φορά που τρέχει το παιδί. Από την άλλη μεριά τα έχουμε βάλει κάθετα στη φορά. Όταν είναι κάθετα στη φορά, το παιδί ανοίγει και κλείνει πόδια, ενώ όταν είναι παράλληλα κάνει κουτσό. Την άσκηση την οποία θα εκτελέσει την έχουμε δείξει πιο πριν, την έχουμε αναπαραστήσει εμείς, ώστε να καταλάβει τι ακριβώς θέλουμε να κάνει. Ξεκινάμε τρέχοντας, περνάμε τα ξυλάκια, ξανατρέχουμε, τα ξαναπερνάμε και συνεχίζουμε τρέχοντας. Πάμε να δείξουμε. Πάμε. Αργά, χαλαρά. Πάμε. Πάμε κουτσό. Μπράβο. Ωραία, πιάνω το δέντρο και γυρίζω περπατώντας. Μπράβο, Άρη. Αυτή η άσκηση λοιπόν είναι μια καλή άσκηση αερόβιας αντοχής, η οποία συνδυάζει και δυναμική ισορροπία, όπως είπαμε και πριν. Η απόσταση αυτή είναι μια τυπική απόσταση. Μπράβο, το έκανες πάρα πολύ ωραία. Την οποία σίγουρα μπορούμε να ρυθμίσουμε και την ταχύτητα στην οποία θα την κάνει, ώστε να γυμναστεί το άτομο ανάλογα με το επίπεδο φυσικής κατάστασής του, να ρυθμίσουμε τα μέτρα, μπορούμε να προσθέσουμε υλικά, αν έχουμε στεφάνια, μπάλες, λάστιχα, ακόμα και αγαπημένα αντικείμενα του παιδιού, τα οποία θα μπορούν να χρησιμεύσουν ως εμπόδια, να τα διαπεράσει από πάνω, ανάλογα το ύψος τους. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γενικά πάρα πολύ εξοπλισμό. Ο Άρης σήμερα ήταν πάρα πολύ καλός, ήταν πολύ συνεργάσιμος. Πιστεύω πως η φύση για όλο τον κόσμο είναι μια καλή λύση ώστε να φεύγουμε έξω από κλειστούς χώρους όταν υπάρχει δυνατότητα, ειδικά τώρα που έχει φτιάξει ο καιρός. Μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε, μπορούμε να χαλαρώσουμε και σε συνδυασμό να κάνουμε και ασκήσεις, τις οποίες το παιδί ευχαριστιέται σίγουρα πιο πολύ. Με νεότερα θα επανέλθουμε σε λίγο καιρό. Γεια σας!